Να σας καλησπερίσω. Είναι χαρά μας που δεχτήκατε αυτή την πρόσκληση και πριν απ' όλα πρέπει να ευχαριστήσω το Ίδρυμα του Στέλιου Χατζιωάννου που μας παραχώρησε πολύ ευγενικά το χώρο αυτό για να σας αναγγείλουμε τα νέα της Ακαδημίας Μαρία Κάλλας. Για όσους δεν με γνωρίζουν, είμαι ο Δημήτρης Τσίτουρας και υπήρξα μέλος και είμαι μέλος βέβαια του Διοικητικού Συμβουλίου. Θα κάνω μια μικρή εξομολόγηση. Νομίζω ότι είμαι από τους, εκτός από τον Παύλο, τον αδελφό της, ο μόνος, όλοι είσαστε νεότεροι, που είδα τη Βάσο στην πρώτη της παρουσίαση στην Σονάμπουλα του Μπελίνι. Πρέπει να σας πω ότι είμαι πολύ τυχερός, γιατί έχω δει όλους τους μεγάλους του μουσικού στερεώματος στη ζωή μου και βλέπω ακόμη. Η Βάσο ήταν η μόνη, όταν τραγουδούσε, που εωρείτο στη σκηνή. Για τους θεατρανθρώπους που βρίσκονται και χαίρομαι πάρα πολύ, το καταλαβαίνουν απόλυτα. Να παρακαλέσω τον κύριο Μιχάλη Παναγόπουλο, που προείσταται της αποκαταστάσεως του... Ελάτε κύριε Παναγόπουλε, ο οποίος θα σας ενημερώσει ακριβώς για το κτίριο αυτό. Δηλαδή το κτίριο που ονομάζεται πια Μαρία Κάλλας, της Οδού Πατησίων. Ευχαριστώ πολύ κύριε Τσίτουρα. Καλησπέρα σε όλους. Έχουμε ετοιμάσει μια σύντομη παρουσίαση για να σας δείξουμε τις εργασίες αποκατάστασης. Ξεκινώντας, εγώ καταρχάς είμαι ο Μιχάλης Παναγόπουλος, είμαι αντιπρόεδρος της GDM Assets. Η GDM Assets είναι ο ανάδοχος κατασκευής του έργου και μαζί με εκλεκτούς συνεργάτες, τους οποίους θα τους παρουσιάσουμε όλους στο τέλος, έχουμε προχωρήσει στην αποκατάσταση αυτής του εξαιρετικού κτηρίου. Να προχωρήσουμε στην πρώτη διαφάνεια, όπου έχει μια σύντομη ιστορική αναδρομή. Έτσι. Το έργο είναι του 25, είναι σχεδιασμένο από τον Κωνσταντίνο Κιτσίκη, έναν από τους πιο ονομαστούς αρχιτέκτονες της εποχής, και αποτελεί μια από τις πρώτες πολυκατοικίες από οπλισμένο σκυρόδεμα της Αθήνας. Οπότε έχει τεράστια ιστορική σημασία ως οικοδόμημα, αυτό καθεαυτό. Αποκτά και μια ιδιαίτερη ιστορική σημασία, διότι εκεί πέρα έζησε η κορυφαία Μαρία Κάλλας από το 37 έως το 45 και το 89 χαρακτηρίστηκε ως διατηρηταίο μνημείο. Το έργο αποκατάστασης αφορά την πλήρη συντήρηση με αφαίρεση όλων των στοιχείων, συντήρηση όλων των στοιχείων, στατικές ενισχύσεις σε όλο το φέροντα οργανισμό και επανατοποθέτησή τους ώστε να επανέλθουμε στην πρώτερη μορφή, όπως ήταν ακριβώς το κτίριο. Αυτό ξεκίνησε το 2023 και θα ολοκληρωθεί εντός του έτους. Έτσι, και παρακάτω έχουμε κάποιες διαφάνειες όπου δείχνουν την προϋπάρχουσα κατάσταση. Δηλαδή, βρήκαμε ένα κτίριο το οποίο είχε εξαιρετικά αρχιτεκτονικά στοιχεία. Βλέπετε μια εξαιρετική όψη. Βλέπετε ένα σανσέρ, έτσι, το οποίο είναι αριστούργημα, το οποίο συντηρείται και ξανατίθεται σε λειτουργία. Θα τα δείξουμε αυτά. Και βλέπετε κάποιους μέσα από τους εσωτερικούς χώρους πώς το βρήκαμε. Το κτίριο είχε λαιλατηθεί. Ναι, μεν είχε καταπληκτικά αρχιτεκτονικά στοιχεία, αλλά ήταν σε άσχημη κατάσταση, είχε λαιλατηθεί, είχε περάσει αποκατάληψη, κάποια τμήματα ήταν καμένα των δαπέδων και όλα αυτά και το επαναφέρουμε στην αρχική του μορφή. Τι κάνουμε λοιπόν? Προφανώς κάνουμε όλες τις αποξυλώσεις, όπως σας είπα, πολύ προσεκτικά όλων των στοιχείων για να τα επανατοποθετήσουμε. Ενισχύουμε στατικά όλο το κτίριο, έτσι, με τον σπουδαίο τον Ανδρέα Σπηλιόπουλο, έτσι να πούμε, που ήταν και καθηγητής μου στο Πολυτεχνείο, με έβαλε εδώ πέρα να με εκπαιδεύσει εμένα να κάνω την παρουσίαση. Κάνουμε όλη την που έχει κάνει τη στατική μελέτη, κάνουμε τις στατικές ενισχύσεις. Βάζουμε καινούργιες τοιχοποιίες, καινούργια ιταμή, να το φέρουμε στη σύγχρονη εποχή. Συντηρούμε και αποκαταστούμε όλα τα γύψινα. Με τη Λιδία την Παυλοπούλου είναι και εδώ πέρα, θα αναφερθούμε ονομαστικά σε όλους τους συνεργάτες. Διατηρούμε και ανακατασκευάζουμε τον ανελκυστήρα τον οποίο είδατε, αποκαθιστούμε τις όψεις και πάμε σε γενικές λεπτομέρειες του κτηρίου. Κάποια γρήγορα slides από τις εργασίες και μετά έχουμε και ένα βιντεάκι για να δείτε. Έτσι, ξεκινήσαμε με τις καθαιρέσεις και αποξυλώσεις, όπως μπορείτε να φανταστείτε, όπου έγινε καινούργια θεμελίωση, όπως βλέπετε εδώ πέρα, για να είναι σύγχρονο το κτίριο και με βάση τους σύγχρονους αντισημικούς κανονισμούς. Και ενισχύθηκε σε όλες τις στάθμες.
Προχωρήσαμε, όπως σας είπα, στην αποκατάσταση των τοιχοποιών. Εδώ πέρα βλέπετε τις τοιχοποιίες οι οποίες φτιάχνονται και επαναφέρεται στην καινούργια διαρρύθμιση και για να μπορέσει έτσι, να λειτουργήσει ως Ακαδημία Λυρικής Τέχνης, έτσι, οπότε οι χώροι θα διαμορφωθούν αντιστοίχως. Τα γύψινα θα τα δούμε και μετά. Όλα έχουν αφαιρεθεί, έχουν συντηρηθεί και τώρα είμαστε στη διαδικασία επανατοποθέτησης. Ο ανελκυστήρας, αυτός ο εξαιρετικός ανελκυστήρας διατηρείται, ανακατασκευάζεται, πιστοποιείται και τίθεται ξανά σε λειτουργία. Και μάλιστα προστίθεται και ένας άλλος ανελκυστήρας που θα είναι για χρήση αμαία. Οι όψεις επισκευάζονται και επανέρχονται στην αρχική τους μορφή. Νέα συστήματα ηταμή. Εδώ πέρα βλέπετε ήδη έχουν αρχίσει, γίνονται οι σωληνώσεις, προχωράμε με τα δίκτυα ηταμή. Έχουμε και το βίντεο. Πού βρισκόμαστε τώρα, χωρίς να σας κουράσω, περίπου στο 70%. Έχουμε κάνει όλες τις εργασίες υποδομής και αυτή τη στιγμή δουλεύουμε στα τελειώματα για να το φέρουμε στην ωραία αρχιτεκτονική του μορφή και να το δείτε το κτίριο σε όλο το μεγαλείο. Πώς θα δείχνει? Έχουμε κάποια φωτορεαλιστικά, αλλά μπορείτε να τα δείτε ως έμπνευση. Θα έχει προφανώς έτσι αυτά τα οποία έχει ανάγκη η Ακαδημία, τις αίθουσες διδασκαλίας, τα αναγνωστήρια, τις αίθουσες συναυλιών, έτσι, τον εκθεσιακό χώρο και όλους τους χώρους που χρειάζεται. Πρέπει να τονίσω ότι η αρχιτεκτονική μελέτη είναι του
του γραφείου Λαζαρίδη, που έχει κάνει μια καταπληκτική δουλειά. Θα αναφερθούμε στο τέλος και σε όλους τους τελεστές. Βλέπετε ότι θα γίνει ένα σύγχρονο και λειτουργικό κτίριο. Οπότε εδώ πέρα να ευχαριστήσω με τη σειρά μου τον Νίκο τον Λαζαρίδη για την αρχιτεκτονική μελέτη, για όλη του τη βοήθεια στη φάση της κατασκευής και για όλη τη συμπαράσταση σε αυτό το μεγάλο εγχείρημα το οποίο θέλουμε να κάνουμε. Φυσικά τον Ανδρέα τον Σπηλιόπουλο, όπως είπαμε, τις στατικές ενισχύσεις, ένα ιδιαιτέρως απαιτητικό έργο και είχαμε την αμέριστη στήριξή του καθ' όλη την πορεία, έτσι, στο γραφείο Λαζαρίδη και τη Μαριαλένα τη Δασίου, τον Γιάννη τον Παπά και τον Γιάννη τον Κοντζαμάνη στα Ιταμή. Και εννοείται τη Λιδία την Παυλοπούλου στη συντήρηση. Την είδατε πώς πάλευε έτσι να συντηρήσει όλα αυτά τα εξαιρετικά γύψινα. Είναι μια ιδιαίτερα απαιτητική δουλειά και χαιρόμαστε πολύ που μας βοηθάει σε αυτό. Εννοείται να ευχαριστήσω πολύ την ομάδα μας, έτσι, τον Μάρκο τον Καλοφολιά και τη Γεωργία του Λαγού ως εργοταξιάρχες του έργου, που είναι εκεί πέρα μέρα νύχτα και έχουν κάνει μια εξαιρετική δουλειά. Το φορέα υλοποίησης, την ανάπλαση δημοσίων χώρων ΑΕ, που χωρίς τη βοήθειά τους δεν θα ήταν δυνατόν το έργο να γίνει, έτσι, και ως φορέας χρηματοδότησης και για να το φέρει το έργο να πραγματοποιηθεί. Και εννοείται όλους τους άλλους συνεργάτες, τον Δημήτρη τον Κλεάνθη για τις φωτογραφίες, για τα φορολιστικά της Πυριδούλα την Κατσαρού και εννοείται πάνω απ' όλα την Ακαδημία, που ελπίζουμε να σας παραδώσουμε ένα κτίριο που πραγματικά θα μπορέσετε να το χρησιμοποιήσετε και να κάνετε το όραμά σας όπως σας αρμόζει. Ευχαριστώ πολύ. Και τώρα να παρακαλέσω την κυρία Βάσο Παπαντονίου, την αγαπημένη μου Βασούλα, που κυριολεκτικά ζει αυτό το όραμα. Καλησπέρα σε όλους. Και εμένα οι θερμές μου ευχαριστίες στο Ίδρυμα Χατζη Ιωάννου, που μας έδωσε τη δυνατότητα να κάνουμε αυτή την πολύ ωραία γιορτή και να καλέσουμε πολύ σημαντικούς ανθρώπους. Πάρα πολλούς με την έννοια καλλιτέχνες σπουδαίους και ανθρώπους οι οποίοι πιστεύουμε ότι μπορεί να βοηθήσουν την ολοκλήρωση αυτού του οράματος. Πριν απ' όλα όμως θα πρέπει, για κάποιους που δεν ξέρετε την ιστορία, γιατί η ιστορία είναι από το 2000 έως το 2026 και θεωρώ πάρα πολύ σημαντική το 2026 που είμαστε. Εγώ το ξεκίνησα πριν 26 χρόνια και ελπίζω και πιστεύω ότι στο τέλος του 26 θα έχουμε ολοκληρωμένο και το κτίριο. Και το κτίριο και όχι μόνο, ελπίζω να έχουμε ξεκινήσει και την Ακαδημία. Σε αυτή την πολύ μακριά πορεία, προσωπικά, εγώ συνάντησα πολύ σημαντικούς ανθρώπους. Πρέπει να πω ότι αν ξεκινήσω από την αρχή, με τον πρώτο άνθρωπο που μπήκα στο κτίριο, πολύ μετά, ήταν ο Αλέξανδρος Τομπάζης, ο περίφημος Αλέξανδρος Τομπάζης. Το κτίριο αυτό δεν είχε κακοποιηθεί ακόμα. Λοιπόν, πριν από αυτό όμως, πολύ πιο πίσω, όταν την ξεκίνησα την ιστορία, δίνοντας μια συναυλία που τραγούδισα εγώ στην Οπερά Κομίκ και είχε σαν τίτλο «Κτίριο όπερας», γιατί τότε δεν υπήρχε το κτίριο, και η Ακαδημία Λυρικής Τέχνης Μαρία Κάλλας. Στην επιστροφή μου εδώ, όταν έκανα αυτήν την εταιρεία, την πρώτη εταιρεία που έχετε τα ιδρυτικά μέλη σε αυτό το τεύχος που σας αφήσει, πριν από την εταιρεία, εγώ συνάντησα την τότε Υπουργό Πολιτισμού, την κυρία Ελισάβετ Παπαζόη. Τότε ήταν η κυρία Παπαζόη και χαίρομαι πάρα πολύ που είναι ακόμα μαζί μου εδώ η κυρία Παπαζόη. Στη συνέχεια η κυρία Παπαζόη
κάτι το οποίο επίσης δεν ξέρετε, με την ιδιότητά της μηχανικού, έκανε τα πρώτα δείγματα εκεί που έγινε από το Φαλιρικό Δέλτα. Εκεί τα πρώτα αυτά δείγματα τα κατέθεσα εγώ στο Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος για να κάνει εκεί το κτίριο της όπερας και ήλπιζα να κάνει και την Ακαδημία. Γιατί η πρόταση μου ήταν να είναι κοντά η Ακαδημία. Δεν δέχτηκαν και έγινε μόνο το κτίριο και η βιβλιοθήκη. Αυτά είναι γεγονότα, έχω αποδείξεις για αυτά που λέω, δεν είναι σχήματα λόγου. Προχωρώντας λοιπόν, θα πω και θα κλείσω εκείνη την περίοδο ότι το πρώτο σήμα της εταιρείας το έκανε ο αγαπημένος μου Κώστας Τσόκλης. Έγινε παρουσίαση στο Μπενάκι, Σκουμπάρι όμως, και ήταν και εκεί ο αγαπημένος μου Άγγελος Αδηλιβοριάς που δεν είναι μαζί μας. Βέβαια δεν θα πω ότι δεν είναι Βασίλης μαζί μου, το καταλαβαίνετε, γιατί ο Βασίλης είναι πάντα μαζί μου. Προχωράμε λοιπόν. Στη συνέχεια για το κτίριο, το καθ' αυτό που φτιάχνουμε. Εκεί αυτό ανήκε στον ναυτικό στο ΝΑΤ, το λεγόμενο. Που εκεί κάναμε την προσπάθεια και το καταφέραμε και στη συνέχεια πέρασε στο ΕΦΚΑ. Άλλη προσπάθεια για να το πάρουμε. Τελικά το κτίριο, αγαπημένοι μου φίλοι, το έχει η εταιρεία με τη βοήθεια και του κυρίου Γιαταγαντζίδη που είναι ο νομικός μας σύμβουλος και είναι μέλος του ΔΣ. Το έχουμε για 30 χρόνια. Εκεί μέσα λοιπόν πρέπει να καταφέρουμε να κάνουμε ένα ιδιαίτερο σχολείο όπως ας πούμε το έχουμε οραματιστεί. Και μπαίνω λοιπόν στην κυρίως κουβέντα για την Ακαδημία. Καταρχήν να σας εξηγήσω ποια σκέψη με έκανε για να ξεκινήσουμε να φτιάξουμε αυτή την Ακαδημία Λυρικής Τέχνης. Στην πραγματικότητα, αυτή η προσπάθεια βοήθησε στο να ιδρυθεί αυτή η Ακαδημία της Μνήμης. Το λέω έτσι, γιατί βρισκόμαστε μπροστά σε μια ιστορική στιγμή, κρουτσιάλε θα έλεγα, κρίσιμη, κατά την οποία η μοίρα, ο προορισμός και το μέλλον του ανθρώπινου νου βρίσκεται μπροστά σε έναν άμεσο κίνδυνο. Η τεχνική νοημοσύνη είναι πρώτον πυλών. Έτσι, περισσότερο από ποτέ, είναι αναγκαίο να προστατέψουμε την ακεραιότητα των παραδόσεων και την ταυτότητα, επιμένω σε αυτό, του ανθρώπινου νου, της διανόησης. Μετά από αυτή τη διαπίστωση συνεχίζω. Η εποχή μας προτείνει και καλλιεργεί την πληροφορία και όχι τη γνώση, που χρειάζεται χρόνο και σιωπή. Γιατί ό,τι μάθεις πρέπει να έχεις την δυνατότητα να το αφομοιώσεις στη σιωπή. Έτσι πιστεύω εγώ. Γι' αυτό χρειάζονται τέτοια θεσμικά ιδρύματα σαν αυτό που προτείνουμε, που εξασφαλίζουν τη συνέχεια της τέχνης αυτής. Η όπερα, σαν είδος τέχνης, δεν θέτει ερωτήματα, ούτε περιμένει απαντήσεις. Είναι ευγενής, είναι βαθιά ερωτική, με την έννοια της ποίησης. Η προσπάθεια να δοθούν ρεαλιστικές διαστάσεις σε αυτήν την οδηγούν σε άλλες κατευθύνσεις που δεν τη βοηθούν στον προορισμό της, που είναι η ψυχή και το συναίσθημα του ακροατή, όχι οι αισθήσεις του. Και περνάω μετά από αυτήν στη δομή της Ακαδημίας. Ο τίτλος της Ακαδημίας δεν παραπέμπει σε πτυχίο Ακαδημίας, αλλά στην εκπαίμεση πολλού υψηλού επίπεδου που οδηγεί τη γνώση της οπερατικής τέχνης. Δεν υπάρχουν θεωρητικά μαθήματα όπως μουσικολογία και ιστορία τέχνης. Είναι σχολή αποκλειστικά για τους ερμηνευτές και τους δημιουργούς οπερατικών έργων. Οι δεξιότητες οι οποίες προτείνουμε είναι καταρχήν η φωνή, γιατί χωρίς τη φωνή δεν μπορεί να γίνει
δεν μπορεί να γίνει όπερα, δεν μπορεί να γίνει είτε οπερέτα είτε οτιδήποτε. Αυτή λοιπόν η φωνή είναι για όποιον έρθει, όποιο παιδί είναι ο προορισμός του. Και πάμε μετά στη διεύθυνση ορχήστρας, τη σκηνοθεσία, τη σκηνογραφία, τα κοστούμια και όλα αυτά είναι κατεύθυνση. Δηλαδή, εάν ένα παιδί έρθει για να σπουδάσει σαν μαέστρος όπερας, πρέπει να παρακολουθήσει κανονικά και τα μαθήματα του σκηνοθέτη και τα μαθήματα της φωνής και τα μαθήματα του μαέστρου. Λοιπόν, οι δεξιότητες που καλούνται να συνυπάρξουν και να αλληλογνωριστούν μέσω κυκλικών μαθημάτων που προτεύει το οργανόγραμμα της Ακαδημίας είναι γιατί πολύ συχνά, αυτό κάνω μια παρένθεση, ξέρουν και οι καλλιτέχνες που είναι εδώ, οι σπουδαίοι που έχουμε. Στα θέατρα σήμερα γίνονται όλα πολύ πρόχειρα, πολύ βιαστικά. Έρχεται ο στάρ από κάπου και κάνει 2-3 πρόβες. Λοιπόν, άρα, αν δεν έχει τα παιδιά που θα έρθουν να σπουδάσουν, δεν έχουν κατανοήσει και τις δυνατότητες της φωνής και το πώς μπορούν να συνεργαστούν με τον σκηνοθέτη και με τον μαέστρο, αυτό είναι ο κυκλικός τίτλος, ο κύκλος που λέω εγώ. Λοιπόν, μέχρι εδώ, εγώ θα μιλήσω μόνο σήμερα για τόσο λίγο, γιατί, όπως καταλαβαίνετε, είναι μία συνοπτική παρουσίαση. Η ολόκληρη παρουσίαση θα γίνει το Σεπτέμβριο, πρώτα ο Θεός, λέω, και θα μιλήσουν και όλοι οι άλλοι οι οποίοι πραγματικά έχουν συμβάλει στο να γίνει αυτό το οργανόγραμμα. Γιατί δεν είμαι μόνο εγώ. Οπότε, κλείνοντας, στο τέλος της κάθε χρονιάς θα παρουσιάζονται σκηνές από όπερας ή και μια ολόκληρη όπερα από φοιτητές όλων των τμήματων που θα οργανώσουν, θα πραγματοποιήσουν και θα ερμηνεύσουν τις όποιες επιλογές. Οι ίδιοι μαθητές. Λοιπόν, οι όροι για φοίτηση. Η Ακαδημία απευθύνεται σε αποφύτους μουσικών και εικαστικών σχολών. Η επιλογή των εισακτέων σε αυτήν γίνεται μέσω ακροάσεων. Ειδική μέριμνα για εξαιρετικά ταλέντα, η εισαγωγή των οποίων θα γίνεται μέσω ακροάσεων. Υποτροφίες. Τι σημαίνει υποτροφία? Το να πάνε να κάνουν ένα master class ή να κάνουν έξω κλπ. Πιστεύω εγώ προσωπικά ότι δεν είναι αυτό το οποίο μπορεί να βοηθήσει ένα πραγματικό που έχει κάνει αυτή την κυκλική... Λοιπόν, γι' αυτό και πιστεύω ότι συνίσταται σε ακροάσεις κατευθείαν για ορχήστρες, για θέατρα, σε όποιοι κρίνονται έτοιμοι. Ακροάσεις θα κάνουν. Ένας που θα πάρει υποτροφία, 2, 3. Τελειώνοντας, εκφράζω την πίστη μου στη δύναμη της μουσικής, στη δύναμη της τέχνης, του θεάτρου, που υπηρετεί διαφορετικούς προορισμούς και που έχουν σαν κέρδος και αποδέκει τον άνθρωπο. Ας προσέξουμε τον κίνδυνο της τεχνικής νοημοσύνης. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Είναι μια μουσική μικρή πανδεσία με νέους τραγουδιστές και έναν παλαιότερο. Είναι η σοπράνο Μαρία Κοσοβίτσα. Ελάτε. Ο τενόρος Χρήστος Δελιζώνας. Ο γνωστός σας Δημήτρης Παξόγλου και οι 2 τενόροι
Και στο πιάνο είναι ο Ζενιαμίν Χατζικουμπάρογλου. Εντάξει. Είσαι πατριώτης είσαι από την Κωνσταντινούπολη. Είσαι πατριώτης από την Κωνσταντινούπολη. Χαίρομαι πολύ. Με τα λόγια. Liviana e